Είστε εδώ, δεν σας είδα, είναι αυτό που νομίζετε. Είναι αυτό ακριβώς που νομίζετε. Παίζαμε με το πατραχάκι μου, το βουλάκι μου. Ξεπουλήθηκε. Ξεπουλήθηκα. Ξεπουλήθηκε. Λοιπόν, ξέρεις τι έχει γίνει τώρα. Έχεις πατήσει να δεις καινούριο μαλλιά της κόκκιμα. Που σημαίνει ή ότι είναι Παρασκευή, ή ότι είναι μια άλλη μια μέρα γιατί γίνεται μαλακία στα τεχνικά. Αλλά αν είναι Παρασκευή, καλό Σαββατοκύριακο. Αν δεν είναι, καλό Σαββατοκύριακο να έχεις κάποια στιγμή στη ζωή σου. Όταν θα είναι, θα πεις αυτό το Σαββατοκύριακο ήταν μια προσφορά του Μαλλιάτσουρα. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο Μαλλιάτσου Cooking, powered by ifu.gr, online delivery, motherfuckers! Και το βατραχάκι πηδάει, όπως καταλαβαίνετε. Παρακαλώ να έρθει η αρχισυντάκτρια μέσα. Κόλλα τον μπρο. Είχα και αυτός γιατί μπήκες... Α, ναι, δεν μας έκανε το. Τέλεια. Πολύ οργανωμένος. Αλλιάς. Το καπέλο είναι φτιαγμένο από φελό, βλέπω καλά. Σου βγάλα λίγο από την πλάτη και το φτιάξα. Mm-hmm. Λοιπόν, φιλέ, ωραία μπλούζα. Είναι η καλή σου, είναι για να πηγαίνεις στις καλές εκδηλώσεις. Όχι. Καμία εκδήλωση δεν είναι καλή για μένα. Λοιπόν, λέγεται, φιλέ, όπως βλέπετε ο Ηλίας Φουντούλης, υπέρλαμπρος μπροστά σας. Λάμπει τόσο πολύ. Oh, μανίγκες. Μανίγκες. Πες, Ηλία, τι θα βγάλουμε σήμερα. Λοιπόν, άκου, σήμερα θα φτιάξουμε. Περίμενε. Γι' αυτό είναι κόκκινο το κεφάλι. Λέγε, μπρο. Θα φτιάξουμε μια σειρά πραγμάτων μικρών που όλα μαζί έχουν ένα φοβερό κοινό χαρακτηριστικό. Είναι γαμάτα, νόστιμα και πολύ λιπαρά και θα ονομάσουμε τη σημερινή επεισοδιάρα μας Φεστιβάλ Χοληστερίνης. Μ' αρέσεις ρε φίλε, μ' αρέσεις γιατί είσαι έτσι μπερμπάντης και επεισοδιακός. Και επειδή τα δύο επόμενα είναι τηγανιτά, θα ξεκινήσουμε πρώτα από το ψητό. Εντάξει. Και ψητό. Ναι, θα έχουμε ένα φούρνο και δύο τηγανιτά. Βγάλε ένα κομμάτι. Αντικολλητικό χάρτη ψήσιματος και ψέματα δεν λέμε. Πώς ανοίγει τούτο εδώ. Άνοιξε. Ωραία, άνοιξε. Καταστρέφει τα πάντα. Ποιος καταστρέφει. Άνοιξε, άνοιξε ναι ή όχι. Άνοιξε. Εδώ το βούλο. Ναι, αλλά καταστράφηκε η συσκευασία. Καταστράφηκε η συσκευασία, ναι ή όχι. Καταστράφηκε. Το ξέρεις ότι εδώ έχει ειδικό χαρτονάκι για να το κάνεις έτσι και να το κόβεις πριν. Τα μαχαίρια τα βάλεις στον κόλο σου. Σκάσε. Κοίτα εδώ, το έχεις δει αυτό, το έχεις παρατηρήσει ότι εδώ είναι το για να το περνάς και να το κόβεις. Ούτε καν το ήξερε. Και μπορείς να κάνεις έτσι και να τον πριονίσεις. Το χάλασα. Και μου γίνει σημαία. Γιατί λέμε, γιατί δεν πρέπει να αμερικάνει το όλο. Αλλά ζαχάντε λα πατρί. Ωραία, μπορείς να σταματήσεις. Ε, μαλάκα, μπορείς να σταματήσεις. Παραδίνομαι, αλλά δεν πέφτει χαμηλά το κεφάλι. Παραδίνομαι με ψηλά το κεφάλι. Η σημαία κυματίζει με σύστια. Υψίστια. Υψίστη σημασίας. Σου φτάνει τόσο! Ναι! Έτσι μπράβο, αγόρι μου! Κάτι δεν παραδίνεται, μουνάκια! Ήταν μαλακή για να φύγει κοντά και να σας γαμεύσουμε! Με τον πέο Ζεού λέμας! Λέγε! Δεν μπορώ να πω αυτή τη λέξη! Είναι πιο ηλίθια λέξη των εποχών, ρε μαλακή! Λέγε! Ο πέο Ζεού, να σου είχα εξηγήσει! Είναι το καβλί το τέτοιο, αλλά λιγάει κιόλα! Λέγε, για να πηγαίνεις σε σημεία που δεν μπορεί. Είναι σαν το Σουίφερ. Άνοιξε σφολιάτα. Σφολιάτα! Αυτή τη συνταγή ακούω. Σου έχω ανοίξει το φούρνο, τον έχω προθερμάνει σε 115.000 βαθμούς Κελσίου, πάνω κάτω και αέρα. Γιατί αυτό το πιάτο θα γαμίσει όταν φτιάξεις. Ρε μαλάκα, μην την τρυπάς. Γαμημένη, κάνε το μια. Πρώτα πρώτα κάνε αυτό, πανέξυπνε. Και κάτω έτσι κατά μήκος. Και κατά πλάτος και κατά βίλατς. Δεν κόψα λίγο παραπάνω εδώ. Καλέ. Βγάλω εσύ. Θα πάθεις πλάκα με αυτή τη συνταγή, Κώστα, δεν θα το πιστεύεις, θα το πράγει. Ναι, καμπά μήνυμα, ναι. Να κάνω μια ερώτηση, γιατί είναι και άλλη σκέψη. Την διάλυσε, κάνει έτσι και την τρυπάει με το δάχτυλο. Μην την τρυπήσω τώρα με κανένα πέο, Ζεού, λα. Δηλαδή ο Ζεού μας είναι αυτό που είναι έτσι, αλλά πάει και έτσι. Όχι, κάνεις λάθος. Λοιπόν, είσαι εδώ πέρα, που είσαι αισθητός, το βλέπεις. Ναι. Γουστάρει κόμμενα, αλλά. Λιγάς και λίγο, λιγάς. Γιατί μπορεί να σου πει πάρ' το λίγο δεξιά και είσαι, μάλιστα. Ο Πεοζέουλας, το ανοίγω, όπως το κολαράκι σου. Ορίστε, Μάστορα. Ει, το χάλασα. Ο, ει. Κάνε λίγο, ο, ει. Πώς το κάνεις αυτό, ρε τρελέ. Ράμα, είσαι πανεπιστήμονας. Κάτσε το κάνω εγώ, αυτό μου άρεσε. Είναι πολύ satisfying. Μικρός δεν είχε τέτοια άλμπου με αυτοκόλλητα που μάζευε και πρέπει να τα ξεκουμπήσει. Μην την τρυπήσει, ρε μαλάκα. Είναι κρίμα, ρε μαλάκα, να το κάνει αυτό το πράγμα. Κρίμα είναι τα παιδάκια που είναι στην Αφρική, μαλάκα. Αυτό δεν είναι κρίμα. Θέλουμε τώρα πάνω στη λαδόκολλα.
Ναι. Κάνε τώρα αυτό το super satisfying. Oh, oh my fuck good. Θα κάνω και εγώ λίγο. Όχι. Κάσε, φύγε. Πού είναι το πουλάκι μου. Μαλάκα, αλήθεια, αλήθεια, μου άρεσε πάρα πολύ. Μπορεί να το πουλάκι μου. Έχω μείνει έτσι. Τελείωσε. Σάψα να κρέμεσαι, sorry bro. Λοιπόν, θες να κρατάς λίγο το πουλάκι. Άνοιξε τη σακούλα των θαυμάτων. Με όλα αυτά θα γεμίσουμε. Με όλα αυτά θα γεμίσουμε τη σχολιά. Τα δώσε. Ξέρω τι τρέχει. Όλα σαφή να κρέμεσαι, ρε μαλάκα. Τι σημαίνει, δεν ξέρω. Ξέφυγε το παιδί, ξέφυγε. Τα πάμε, μαλάκες. Φέρε μου, σε παρακαλώ πολύ, αυτή τη σακούλα, παιδιά. Τι λες, ρε μαλάκα. Είχα να δω κάτι σοκολάτα πολύ καιρό. Πίνα butter cups, μαλάκες. Ω, θέλω. Ρούφα Πέο, γεμιστά ίον διπλή. Ω, θέλω! Twix. Ω, θέλω. Ω, θέλω. Μαλάκα. Πίδα, κάτω, πίδα. Ναι, δεν γίνεται, θα κάνω τρύπα, θα φύγω με Κίνα. Θα κάτσω εδώ τώρα. Ωραία, λοιπόν, ανεβάστε το τραπέζι, έλα. Πάμε να ανεβάσουμε το τραπέζι, έλα, μάνο, πιάσε. Δεν είχα υπολογίσει, ρε μαλάκι, στον αντίκτυπο της κρούσης. Wait. Περίμενε, κράτεσαι εδώ. Α, δεν σ' αρέσει να σ' αφήνουν έτσι με το χέρι έτσι, ε! Πάντα αρχίδια, δεν μασάω, Μανώλο είναι εδώ για μένα, ρε μουνί! Βγάλε την πραλίνα! Την πραλίνα! Και σου πήρα πραλίνα που είναι μισή-μισή! Μπράβο, κοντά έπεσε! Βέβαια δεν έχει ιδέα το πραλίνα! Βγάλε την πραλίνα, μπέικον! Σου πήρα τη μισή-μισή να ξέρεις, ε! Γιατί τι, ας τίποτα ρατσιστές είμαστε! Όχι! Γιατί να πάνε να γαμηθούν οι ρατσιστές! Για να δούμε! Κιμά! Γιολελέης! Ρίξε μου όλικο γιολελέης! Γιολελέης! Έτσι όπως κάνεις το καμαράκι τη βιβλία. Απομακρυνθείτε μαλάκες! Τι βγαίνει ρε μαλάκα, τι τους ζούς. Την έχεις πετώσει. Ωπα, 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 θα φτάσει και για το άλλο, περίμενε. Α, έχει, έχει. Με τούτο εδώ το μαλαφλάρι, το σπουτανκίνγκ. Θέλατε την φάση ότι λίγα το του κάνω, σου πάγανε. Απογοητεύτηκε η ζωή. Όχι, όχι, όχι. Νομίζω ότι του άρεσε το μέλλον. Γι' αυτό απογοητεύτηκα, μήπως φάνηκε ότι μου άρεσε, ρε παιδί. Ήτανε το λεγόμενο μένιο με ενοχλεί. Ω, μαλάκες. Όπου φαίνεται να Σκάσε. Σκάστε όλοι, σκάστε όλοι. Σκάσε εσύ. Ωραία, μπράβο, το έχεις κάνει. Γιατί δεν θέλω στις άκρες να έχεις. Πρόσεξε. Πού το ξέρα, πού το ξέρα, Ηλία. Πώς το ξέρες, δεν ξέρω. Δεν το ξέρες, γιατί είσαι ηλίθιος. Φτάνει, άστο μέσα. Βάλ το μέσα ξανά. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Λοιπόν, άνοιξε Twix. Κάτι. Μπισκότο τέτοιες. Έλα γρήγορα, ρε μαλακά. Σκάσε. Να σου πω. Δεν υπολόγισα να γίνει αυτό, υπολόγισα να καρφωθεί. Άνοιξε δύο. Και βάλτε εδώ έτσι κατά μήκος. Μην είσαι καθλός, Ηλία, θα σου δώσω ένα γλωσσόπλιο τώρα που πηγάμε σε τα. Έτσι. Ναι. Όπω μαλάκα. Τι. Τέλειο. Τι έγινε, καβλώσαμε. Πάρα πολύ. Παιδιά, δεν θέλω τέτοιες εκφράσεις. Γιατί ο Ηλίας δεν καβλώνει και δεν το έχει νιώσει ποτέ. Περίσεψε ένα. Ω, πουστή. Ωραία, πουστή. Λέει δικαιολίτης. Κάντε τώρα και τα δύο παράλληλα, αφού είναι έτοιμο κι αυτό. Να θέλει να κουνήσει λαδόκολλα. Θα τα κάνω. Νομίζω ότι φοβόμαστε. Φέρε λαδόκολλα στο πλάκα, ρε. Κράτα. Μπράβο. Με τι να κρατήσω. Ακούμπα. Περίμενε, με έχεις αγώσει. Αγώσε τον λίγο, ρε. Σε δίπλωσε το, με ικανοποίηση. Να κάνω λίγο. Όχι, σκάσε. Εδώ έγινε μαλακία, μπρο. Έγινε μαλακία, εδώ δεν άνοιξε. Δηλαδή. Ε, κοίτα τώρα, κάνεις έτσι. Μην κάνεις μαλακία. Χειρότερα το έκανες. Ναι. Μου άρεσε το σπάσιμο στη φωνή. Έλα. Μαλάκα, Ηλίας Φουντουλέιρος, ρε μαλάκες. Λοιπόν, έλα, κάνε την αναστροφή. Μα δεν φτάνει εδώ το κολπό. Ρεκάτω εκεί πέρα και τελειώνε. Μπράβο. Και τώρα ικανοποιείται. Κάνε να φωνάξουμε τον Άλεξ. Άλεξ, κοιτά, πώς το κάνω. Άλεξ, ρε μαμπούς. Λοιπόν, ξανά. Κάνε με ρεμέτ. Ρεμέτ εδώ. Ωραία, απλώνεις την υπόλοιπη... Εσύ σκάσε. Πες του να σκάσει. Το με ρεμέτ. Και εδώ Twix. Ναι.
Βάλε ρε μαλάκα, βάλε ρε μαλάκα. Ό,τι γουστάρει. Να σου, θέλω να το πάρεις πάνω σου. Άνοιγε τη σακούλα και βάζε ό,τι θες, όπου θες, με όποιο τρόπο θες. Δεν έπρεπε να το πεις αυτό. Το είπα σκόπιμα για να φύγω. Ωραία. Σκύψε λίγο. Όχι. Δώσε μου λίγο Twix. Θέλεις Twix. Θέλω, ναι. Ευχαριστώ ρε, μας καλά. Γαμάνι αυτό, θα θυμάσαι. Θέλω! Δεν γίνεται γιατί πήρα μόνο τρία. Κόψα στη μέση. Να φανταστούμε τώρα χωρίς το χαρτάκι. Χωρίς. Όχι, με το χαρτάκι. Πού? Μπορεί να τα σπάσει. Εννοείται για βρήμου. Για να έχουμε περισσότερα. Γιατί ρε που στην πήρα λίγα παραπάνω. Γιατί είσαι φιόγκος. Τίποτα, βάλε, ένα σποκα... βάλε μόνο στο ένα. Να έχει το ένα τίγκα στα αρχίδια μας. Και το άλλο να μην έχει. Να έχει έλα για τη γεύση. Για το τσίκ. Να έχει και μαχαίρι μέσα. Λοιπόν, άνοιγε, άνοιγε. Λιάβ. Μου την έχει σηκώσει καρακόρυφα. Με καραμέλα! Τα βάλαμε. Λοιπόν, όχι, όχι, άκου. Θα βάλει αυτό να έχει φυσικό βούτυρο και αυτό να έχει καραμέλα. Να ρε μαλάκα σε κάβλα. Ρε μαλάκα. Δώστε ένα νόμπερ στο παιδί, ρε μαλάκα. Ένα πούλιτσερ. Η φάση ξέρει. Ένα κάτι. Ένα Όσκαρ. Ένα Όσκαρ να μπει εκεί στα Όσκαρ για να του κλωτσίσω όλου και να πω: όπα εδώ! Το παλικάρι. Κόβε και βάλε τα εδώ. Σε κάνω κάπου. Θέλω να είναι ομοιομόρφα για να. Γιατί αυτό μετά θα τη γιατί δεν είχε γίνει αυτό στα παλιότερα επεισόδια You fucking piece of little sets. You fucking piece of little sets. Double caramel πάλι! Όχι άλλη ρε. Σκάσε! Έχει και άλλα γλυκά μέσα. Δεν έχει. Α, δεν έχει. Έχει κάτι γεμιστά που θα τα βάλω σε αυτό. Ε, αυτό. Τα γεμιστά θα τα σπάσουμε και θα τα βάλουμε και στα δύο για να κάνουμε κρίτσι κρίτσι. Νομίζω ότι θα σου πει μία λίγο. Νομίζω ότι θα σου πει. Από εδώ πας. Θα βάλω double caramel εκεί. Μίμη! Όχι. Το πίστεψα ο Βλάκας. Ναι ρε μαλάκα, μα ικανός είναι. Ικανός είμαι να σας γαμίσω ως άλλιο τους. Ναι ρε ψηλέ, αλλά το είναι άδειο. Φέρε μπισκότα. Να σου πω, αυτά τα μπιρμπιλόνια. Φέρε τα μπιρμπιλόνια, τα είχα ξεχάσει. Άφρος ένα γύρω γύρω, όχι. Όπα, όπα, όχι, πρόσεχε, όχι, είναι τα δάχτυλα, τα τέσσερα. Ωραία, γέμισε το. Απλά τα βιάσε όλα. Αυτό, αυτό ακριβώς. Άδειο τι! Μπισκότα, μπισκότα. Μπισκότα ρε! Τρίβε, σπάζε με τα χέρια τα μπισκότα έτσι με δύναμη. Σαν άντρα. Έτσι. Σαν να είσαι ορίφες. Κανένα κρέμι σε πάρουνε τα τζι. Πέσανε όλα στον κόλο σου. Ωραία τα έκανε όμως. Φύγε εμείς να πάρουμε τα τζιπαλί. Είναι ψιλοκαλός. Έχω γίνει ο καλύτερος στον κόσμο ολάκερο. Τι καλός ρε μαλέξα, απλά σπάω σοκολάτες πάνω σε πράγματα. Ναι, ένα το γεγονός ότι δεν καταλήγει η μισή κάτω. Είναι από μόνο του ένα γεγονός. Αυτό είναι, δεν έχω Parkinson, όχι δεν είμαι καλός μαλάκα. Και στα πρώτα επεισόδια γιατί ήταν τα μισά κάτω ρε γελία. Για να καθαρίσεις μου έκανε όλα. Εσύ καθαρίζεις. Sorry, δεν είχα χαρτί. Και μου ήρθε να το δώσω. Λοιπόν, τώρα θέλω πάρα πολύ προσεκτικά να τα τυλίξεις. Εδώ χαλάει συνταγή. Ρολό πρέπει να γίνει. Ναι, δηλαδή θέλω να κάνεις μία σβούρα από εδώ, μετά κλείσιμο της άκρης και μετά τελείωμα του ρολού. Κατάλαβες. Κάνε άκρη, μην πάθεις τίποτα. Κάνε άκρη. Κοίτα. Χωρίς το χαρτί. Σκάσε. Χωρίς το χαρτί. Ναι. Μπορεί να βολεύει και με το χαρτί, άστο να δούμε. Μπορεί το χαρτί πώς θα γίνει, ρε μαλάκες. Πώς θα γίνει, έτσι, σιγά σιγά. Ετοιμάστηκε να το λύξει με το χαρτί, ρε μαλάκα. Ναι, ρε παιδάκι μου, θα μείνει πάνω στη λαδόπολα, έτσι. Όχι, θα το τι λέγει κανονικά με το χαρτί. Αυτό θέλει να το κάνω εγώ τώρα. Έχει φάει ζέστη σφολιάτα. Ζορίζεται. Για το έκανα εγώ και το έκανε εσύ, ρε μαλάκα. Ναι, μαλάκα, δεν γίνεται. Κάνε αγριλία, μισή πόρτα, τζι! Τώρα μπορείς να το κάνεις με τη βοήθεια του τέτοιου. Με τη βοήθεια του Αμόν Ράφα το κάνω. Περίμενε, θέλει μερεμέτ, μερεμέτ, μερεμέτ. Έλα, μην φωνάξω το μάμα να τον παντοδινό και σου πατήσει κανένα μπούτσο τώρα. Πάμε. Όπα, ήρθε να μας πουλί. Γύρνα. Ξανά, ξανά με τη λαδόκολα. Με τη λαδόκολα, ρε, μαλάκα μου. Ρε δικέ μου. Στο σπίτι και παίρνεις χαιρετίσματα στο χρόνο σου. Χαιρετίσματα στο μπαμπά και στη μαμά. Αυτό θα δώσω, να είστε καλά και του χρόνου. Λοιπόν, άνοιξε το όμως τώρα. Ρε, καλό το κάνει. Ρε, μαλάκα. Ρε, μαλάκα, είσαι πολύ μπροστά. Έσπασε κάτι. Πες σου πράγματα, ξέρω τι γίνεται. Τα ντόνατς μου έσπασα όλα, εντάξει. Στο ταψί. Κάτσε για τα ποτάνα και φάγω. Όχι, βασικά τελείσει και το δεύτερο, τελείσει και το δεύτερο, ας το βάλω εγώ. Τώρα μπορείς να το κάνεις μόνο στο δεύτερο, έλα. Ρε μαλάκα, δεν ξεκολλάει αυτό. Ξεκόλλατε. Ναι, πιο πολύ θόρυβο κάνει η Λία, τέσσερα καστρούκες. Σαν σούσι, αυτό είπα. Λία, και απ' την άκρη. Θέλω να κάτσεις εδώ άκρη και να πάτσεις πλάκα. Ω, έπαθα πλάκα, Κώστα!
Κώστα, πώς είσαι τόσο καλός? Σε ρωτάνε συχνά. Τι συμβαίνει με σένα? Πώς έχεις βελτιωθεί τόσο? Πότε θα πάρεις το αστέρι μου ή το σκούφο Μισελέν? Μισελέν έχω λάστιχα. Τα άλλαξε. Γιατί μου έσκασε το ένα. Και τώρα κάνετε στην πάντα γιατί απόψε θα σας ξεπεράσω όλους. Με κλειστά μάτια. Παρτώ. Το ανέρεσα. Δώσε και με να κουμπίσει κάτω. Ποιος να κουμπίσει ρε μαλάκα? Η ψωλή μου στο στόμα σου να κουμπίσει άμα συνέχει. Φεύγω. Δεν φέρουμε ένα τραπέζι ακόμα. Δεν φτάνει στο τραπέζι. Μπορείς να το κάνεις από την άλλη πλευρά μου. Όχι ρε μαλάκα. Μπορείς να κάνεις αυτό. Άσε το διάολο. Μαλάκα, γι' αυτό το παλικάρι να συντάξεις. Και θέλω να το κάνεις και μια τούμπα να είναι η ραφή από κάτω. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Ναι, αλλά μέσα στο... Ναι, αλλά μέσα στο... Μιλάει ο μαλάκας ρε, μιλάει. Εδώ κοίτα. Τη χιλιοστηρίδα του χιλιοστού ρε μαλάκα. Χιλιοστηρίδα. Είναι σαν την επετηρίδα. Ναι, ακριβώς, θα μέσα στο χιλιοστά. Πέμε λίγο. Κώστας και Ηλίας. Ίσον. Ίσον. Λαφορεβέρ. Λουφουέ. Πού το βάζω, κολαράκι σου! Το χάλασε ο μαλάκας, είδες. Πάρε μου άλλο τώρα, όπως είσαι. Μου το χάλασες. Το φτιάξε, εντάξει. Ωραία, πάρ' το και βάλ' το δίπλα σου άλλο. Ηλία, γιατί δεν το έχεις ξαναφτιάξει αυτό, ρε μαλάκα, Ηλία, τόσο καιρό στο cooking? Γιατί πρέπει να βελτιωνόμαστε κάθε χρόνο, όπως θα πρέπει. Έχεις δίκιο, ρε Ηλία. Κρατάω άσους στο μανίκι. Έχεις δίκιο, ρε Ηλία. Άσου στο μανίκι, ρε μαλάκα, όπως εγώ αφήνω τα αρχίδια μου στον κόλο του. Έλα. Μέσα, φούρνο. Άντε να γράψω και σε αυτό κάτω. Νάσκαρι, είσαι. Καλά. Νάσκα. Σκάσε. Στη μέση. Στη μέση, εδώ! Ναι. Μια στιγμή δεν κοίταξα, σου λέω στη μέση τίποτα. Μπράβο, εκεί. Λοιπόν, είσαι έτοιμος. Είμαι έτοιμος. Για το δεύτερο. Για το main attraction. Αν με καβλώσω, θα με καβλώσω με το πρώτο. Ναι. Το βράδυ έχει γλυκό έρωτα. Ωραία, θα κάνουμε αγκινάρες. Με φακές. Με φακές. Με σαλιγκάρια. Και πουρέ κουνουπίδι. Το μπολ, το μεγάλο. Αυτό. Το κρανό σου. Βάλε μέσα. Κιμά. Μπράβο που τον έσφαξες με το μακρύσιο που ήταν γεμάτο σοκολάτα. Α, μ' αρέσει ο κιμάς που είναι στο μακαρονάκι. Κρέατος. Ρίχνει τον μέσο μπολ. Όπως είναι. Ναι. Μάζεψε και τα άλλα. Ελά, εδώ βρες κουλίκ. Λοιπόν, θέλω να βάλεις πολύ ψιλοκομμένο φρέσκο κρεμμυδάκι. Πολύ όμως. Ρωτή! Εννοείς να βάλει πολύ φρέσκο κρεμμυδάκι ή να είναι πολύ ψιλοκομμένο το φρέσκο κρεμμυδάκι? Θέλω να είναι πάρα πολύ ψιλοκομμένο το φρέσκο αυτό κρεμμυδάκι. Ακούς ρε μαλάκα, τσομπάνι. Όχι. Πρέπει να είναι πολύ ψιλοκομμένο. Πόσο ψιλοκομμένο? Αόρατο σχεδόν. Σαν σκόνη να είναι. Και χωρίς τα μουστάκια. Αλήθεια, Ηλία? Ναι. Το ξέρεις, Ηλία, δεν γίνεται αυτό. Το πολύ ψιλοκομμένο, ναι. Χωρίς τα μουστάκια. Ω, κοίτα το γαλόλο, το θες αυτό? Όχι. Πάρ' το, τους κορδεύεις, έχω ένα κρεμμύδι. Μην το πετάς γιατί δεν έχω μάλακα με μένε. Α, τι ήταν αυτό, μαλάκα θήκη για κρεμμύδι. Μαλάκα σε γάμισα. Πω, μαλάκα με χάκαρες ρε μαλάκα. Σε χάκαρα ρε μαλάκα, έτσι είμαι εγώ, έτσι ρολάρω. Πω, δεν το βλέπω, πού είναι. Είναι αόρατο, τόσο ψιλοκομμένο. Exactly, μαλάκα, exactly. Το μαχαίρι αυτό δεν κόβει ούτε το πουλάκι του Ηλία το πιο λεπτό πράγμα στη γη. Και το πιο σκληρό. Αλλά δεν έχει καμία σημασία πως είναι το πιο λεπτό. Καμία απολύτως, bro. Γελώνα. Ωραία, φέρε. Θέλω να ψιλοκοπούνε πάρα πολύ γιατί είναι πολύ σημαντικό. Δεν είναι κόβει το μαχαίρι αυτό. Στο ενδιάμεσο, πες μας μια ιστορία. Η ιστορία είναι για μικρά παιδιά. Ναι. Θα σου πω μια παραβολή. Ναι. Που ήταν παράγραφος και πήρε promotion και έγινε παραβολή. Από παράγραφος. Όχι, απλά ταιριάζουν οι λέξεις. Άκου τώρα. Γιατί έχεις τόσο μικρά αυτιά, ρε μαλάκα. Το αναρωτιόμουν από το πρώτο επεισόδιο. Ποτέ δεν το είπα όμως. Για να μη σ' ακούω. Ρε φίλε, τσέκαρε. Αναλογικά με το κεφάλι του Ηλία τα αυτιά του είναι πολύ μικρά. Σημαίνει δύο πράγματα. Ένα, είναι alien. Δύο, είναι alien. Φανταστείτε τον Ηλία να κατεβαίνει κάτω στην κυκλινός, ο κλαδόν, σε αυτή την ηλικία. Δεν ήταν πιο μικρός και είναι μεγάλος. Γιατί δεν έχουμε φωτογραφίες του Ηλία που είναι μωρό. Έχουμε μία με μαλλιά. Fuck! Καταρχήν έχουμε δει στο δωμάτιο τον Ηλία με κάποιον εξωγήινο από την περιοχή 51. Όχι. Εγώ απλά το λέω. Εγώ απλά τα αφήνω εδώ και φεύγω. Και κουνά τα φώτα. Δεν έχω και το κίνητρο. Έχουμε δει ποτέ τον Ηλία με το Σούπερμαν στο ίδιο δωμάτιο? Fucking όχι. Γιατί γίνεται αυτό? Έχεις απόλυτο δίκιο, ρε. Το ξέρω, μαλάκες μου, το ξέρω, αλλά εγώ τα βράδια ξαγρυπνάω. Για να σας ανοίγω τα μάτια, να σας αφυπνίζω. Ούτε με το Hulk τον έχουμε δει που φοράει και την μπλούζα. Ναι, αλλά έχει πολύ μικρό πουλί για να το Hulk.
Okay. Ξέρω τι σου λέω. Αλλά τα αυτιά του τι γίνεται. Μήπως απλά δεν είναι αυτιά και τα έφτιαξε από κερί. Μήπως άμα το κάψω αρχίζει να λιώνει αυτό. Για φέρε φωτιά. Είναι σιλικονάτο. Για να φέρω φωτιά εδώ. Πού είναι φωτιά. Έχει καζάκι και από πίσω. Έχω καζάκι. Όχι, έχω ένα αναπτήρα εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Για κάτσε λίγο ακίνητο ζηλιακούρα. Φύγε αγαπημένε, φύγε! Κοιτάτε, φοβάται, φοβάται να απογοητευτεί. Τι αλήθεια! Άλλη μια απόδειξη, θα έλειωνα τα αυτιά, αυτό φοβήθηκε. Ιλουμινάτη confirm, μαλάκες μου. Και γιατί νομίζετε ότι κάνουμε τόσο πράγματα εδώ πέρα? Γιατί είναι Ιλουμινάτος. Που σημαίνει ήταν εξωγήινος και να τον κάνουν κομπλέ φίλο Ιλουμινάτη, τον βάλα στην παρέα του και του κάναν αυτιά. Που σημαίνει ότι έχουμε φίλο έναν εξωγήινο. Ιλουμινάτο. Αλήθεια, με έχετε φίλο. Είμαστε φίλοι. Αχ, δεν έχω φίλο, τι γλυκό. Νατός, δεν ξέρω. Ακούω πάντως, αυτό έχει σημασία. Ρίξε λίγο τριμμένο κέφαλο Terry. Αυτό είναι. Ναι. Πού το ξέρω στον κεφαλό Terry, δεν γράφει κάτι. Το ξέρω γιατί ήταν την προηγούμενη φορά. Όντως. Ω, μα νίγκα, με ρίζει γιατί. Πετάμε το, πετάμε το. Καλό, καλό, πώς το ξέρεις ρε μαλακά. Ρεγκάτο, ρεγκάτο. Φωσφορίζει ρε μαλακά. Ρεγκάτο, γιατί στο φως ρε να το μαμά. Φέλα τελείωνε. Δεν φως καμά φωσφορίζει. Μισό να δω, μισό. Μαλάκι φωσφορίζει. Μπράβο, μπράβο, καλά το πας. Λίγο ακόμα, λίγο ακόμα, λίγο ακόμα, λίγο ακόμα, λίγο ακόμα. Φτάνει, φτάνει, φτάνει. Ω, το δεύτερο κομμάτι ήταν μπουλό. Ναι, βγάζει. Ήταν παρέα όλοι και φύγανε. Λοιπόν, αλατάκι, πιπεράκι. Πόσο πιπέρι θες μαστορά? Τόσο όσο. Κοίτατε, μαλάκι είναι εξωγήινος και μιλάμε εξωγήινα terms. Ναι, και. Λοιπόν, κάτσε να σου κάνω λίγο. Είδα κάτι ωραία. Κάνε γιατί έχω προπόνηση τώρα. Βάλε μια. Λίγο από αυτό, λίγο από αυτό που είναι. Αυτή η μπάρμπεκιου έχει λήξει από τότε που φτιάχτηκε. Όντως. Ναι, ναι. Ωραία, κάτσε. Δεν τίποτα, στο τέλος. Περίμενε, περίμενε. Μαλάκι είναι από το δεύτερο επεισόδιο. Σκούσε. 4 Ιουλίου, 4th of July λίγε. Ναι, του 2000. Τυχαίο μαλάκα εξωγήινα, Αμερικάνε! Ότι λέγει 4th of July! Και λίγο πριν έκανα τον εθνικό ύμνο σε Αμερική και μιλάω εδώ. Μαλάκα, είσαι Ιλουμινάτη! Ωραία, πες πότε λίγη, ρε. Το 17. Όντως. Ναι. Έλα, βάλε. Ψτ, μην του πάτε και πολύ κόντρα, θα βάλω Ηλία μου, τι θες να κάνω. Ναι, γιατί τώρα άρχισε να πετάει ακτίνες από τον κόλο του, ξέρω. Το αγκόλο του, όχι, από τον κόλο του το σνάρι δεν πετάει τίποτα. Εδώ μέσα. Εσύ στη γη έχετε ηλίθιο χιουμόρ. Φτάνει, φτάνει, φτάνει. Φτάνει, ρε μα. Ρε ποιος γάμα εσύ. Ανακάτευε και θα ψάξω εγώ να δω αν έχει τίποτα άλλο να σου βάλω όση ώρα ανακατεύεις. Έτσι. Και δεν εννοείς το φάει μέσα. Όχι, δεν εννοείς το φάει. Σου βάλω εγώ και λίγο. Ω μαλάκα μου φύγει όλη χαρά, ρε. Μου φύγει όλη χαρά. Μου φύγει όλη χαρά τη ζωή. Ό,τι χαρούμενο γίνει στη ζωή έφυγε. Φύγει σε μια γωνία να πεθάνει στη σκιά. Η σκιά μου έκανε σκιά στον εαυτό τη μαλάκα. Οι σκιές μου ενωθήκαν και κάναν παιδιά και όλες οι σκιές μαζί πηγαίνουν να αυτοκτονήσουν. What? Τόσο δυστυχισμένο είναι αυτό που γίνεται τώρα αυτή τη στιγμή εδώ. Καυτερό είναι αυτό. Ο καυτερό είναι ο πόνος που νιώθω μέσα από τα σκιά. Αλλά έβαλες αρκετό γιατί δεν είδα. Αλλά τι έβαλες αρκετό. Έβαλες αρκετό με τα ψάρια ρε μαλάκα. Πιο πολύ αλάτι από τον Ειρηνικό ωκεανό έχει ρε μαλάκα. Πάντα θα είμαι ανάλατος το τέλος, ξέρεις. Εκεί που έπεσε το αγαπημένο διαστημόπλοιό σου ρε. Πες το διαστημόπλοιο μου ήταν σε μια έρημο στη Μογγολία. Πες το. Το διαστημόπλοιο μου ήταν σε μια έρημο στο Καζακστάν. Οπ, τι έγινε. Φτάνει, φτάνει, Κώστα το ζάλισε, φτάνει, εντάξει. Λοιπόν, εγώ τι θέλω να κάνεις, θέλω να κόψεις τα άλλα κρεμμύρια έτσι, ακριβώς στα τρία. Με λίγα λόγια όπως τα κόβω πάντα. Ναι, άκουσε με όμως, θα τα βγάλεις. Ναι. Και θα τα αδειάσεις. Δηλαδή θα πετάξεις στο κέντρο. Ου. Και θα απομονώσεις τους δακτυλίους. Εντάξει, θέλω αυτό να κάνεις. Κάνεις την εξωγήινε τελικά, όντως. Γαμμένε εξωγήινε. Και να σου πω, πρόσεξε, δεν έχουμε πολλά κρεμμύρια, δεν θέλω να τα χαλάσεις. Τι να χαλάσω, βρε μαλάκα, εξωγήινε που ήρθε στην Κίνα από το παίξι τζόβενο. Φύγε μαλάκα, βάζει καμιά κουτουλιά. Στη μέση είπες, Στα τρία είχε. Στα τρία είπα. Στα τρία τι. Στα τρία φαράγγια, τι. Είσαι στα άλλο ένα. Όχι. Τι όχι, εδώ. Εκεί, ναι. Και εδώ. Στη μέση, ναι. Σκάσεσαι. Εγώ αυτό που σε βοηθάω, γαμημένε! Ω μαλάκα, ήρθε ο πόνος, ήρθε ο πόνος. Ήρθε ο πόνος του αμόντρα, το κρεμμύδι εκδικείται. Κοριτσάκι είσαι ρε πούστη. Έφερες τα κρεμμύδια από την κολοχώρα σου, από την κολοτέτια σου, από τον κολοπλανήτη σου. Δεν έχει πλανήτη κρεμμύδια μου, Μαλάκα, τώρα που σε εξωγήινο στο παιδί μας, πώς θα βγει. Πράσινο. Δεν πιστεύω να μας την πέσουν οι Men in Black και να ζητάνε χαρτιά και τέτοια τώρα, Πού είσαι, Ηλία! Ηλία! Ηλία, αυτό δεν το κόψες. Κάντα, κάντα, κάντα τώρα με έχεις εκνευρίσει με τον πλανήτη μου, Βάζει καμιά λέιζερ στη Μάουι σε μούρα σου. Στη Μάουι and Sons. Μάουι and Sons, that's my dad. Μάουι είναι νησί στη Χαβάη, για όσοι ξέρετε. Ποιος θα πρόσεχε ρε μαλάκα που έχω 6 χέρια στον κόλλο του Ηλία. Ηλία, έχω στραβωθεί ρε μαλάκα, δεν βλέπω ρε μαλάκα, δεν μπορώ άλλο με τα μανιτάρια, τι να πω, λέγονται κρεμμύδια ρε μαλάκα.
Ηλία. Έλα. Δεν μπορώ, ρε μαλάκα. Το ξέρω. Ηλία, στον πλανήτη μου κάτι τέτοιο σου πετάει από τον Κεάδο, βέβαια. Είναι ένα βουνό. Πού είναι κοντά στη Σπάρου, ρε. Ακούτε τι είναι. Είμαι official τυφλό. Τα πετάμε αυτά. Μαλάκα, δεν βλέπω. Μαλάκα στο κούτσο μα. Σκάσε εσύ. Είναι ένα μεγάλο, αυτό είναι ένα ωραίο, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Όχι, ρε μαλάκα, δεν βλέπω. Δεν μα ενδιαφέρει. Σόφα στη γωνία. Ηλία, δεν βλέπω, ρε μαλάκα. Θα τελειώσει ο Ηλία στην ταγή. Λοιπόν, άκου τώρα τι θέλω. Θέλω ναι. Να κόψει ένα ωραίο κομματάκι τυρί. Θέλω να το κόψει έτσι να το κόψει. Γιατί, γιατί ψιθυρίζει. Σε μικρά κυβάκια. Φύγε, φύγε. Δυνατάρεση θέλω, ενέργεια. Σκάσε εσύ. Λοιπόν, η ενέργεια θα έρθει τη στιγμή που πρέπει για να τον αγχώσουμε. Ή να τον χώσουμε. Ταυτόχρονα. Κυβάκι, πώ το είπε. Ξεφλούνται σε τα πλάγια. Μάλιστα. Και φλούτα του συχαμένου Ολλανδικού τυριού αυτού. Γιατί στηρίζουμε τα ελληνικά τυριά σχετικά που τα αγόρασα. Φοβερό κόψιμο να κάνει πέταξη στο μισό. Μπράβο, συγχαρητήρια. Μαλάκα ηλίθιε. Πανηλίθιε. Ξέρει πώ να το κόψει έτσι από τα πλάγια. Ξέρει πώ να κάνει αυτό. Κάνα κρύ, κάνα κρύ. Κοίτα με. Watch and observe, Μωρή, Φλόρα. Τι μαλάκα. Πόσο καραγκιόζη είσαι. Πάρτο και το κάνει και μπούμεραγκ. Ναι, δεν γύρισε πίσω. Ξαναγύρισε. Από πάνω. Είναι γκούντα, είναι γκούντεραγκ όμω. Να το πει. Εντάξει, εντάξει. Και κόψε εδώ και μετά κυβάκια. Μάλιστα μας τώρα. Μπράβο. Και αυτά έτσι. Σε... Βάλτε το δάχτυλο. Βάλτε το δάχτυλο. Βάλτε το δάχτυλο να δω κάτι. Ίσως και λίγο πιο μικρά να τα τσεκάρω. Κόψε αυτό στη μέση να το έχω εδώ να το τσεκάρω. Ωραία. Βάλε ένα κρεμμύδι. Ορίστε αυτό που είναι και ωραίο. Θέλω αυτό. Ωραία λοιπόν. Πάρ' το στο χέρι. Ναι. Βάλτε το μέσα κιμά. Άι σε διάλογο. Ναι. Λίγο ακόμα. Θέλω να λέμε λίγο τώρα ρε μαλάκα. Τι θα γίνει εδώ τώρα. Ζούλα το να εφαρμόσει καλά, αλλά να μην βγει από την κάτω πλευρά. Και όπως είναι, βάλτε στον πάτο. Ωραία. Βάλτε εδώ ένα κομματάκι τυρί και από πάνω κλείστο με κοιμά. Σαν ταρτάκι, ρε. Μαλακά, τι γίνεται εδώ, τι παίζει. Θέλω, θέλω να είσαι οργανωμένος. Τι κάνεις, ρε μαλακά, τι κάνεις. Μας τρελάζει τελείως. Βα το λόγο, ρε μαλακά. Δεν θα μπορούσαμε να βάλουμε και ένα ίδιο μεγέθους κρεμμύδι από πάνω και να γίνει σαν ένα περίεργο κονικό πράγμα. Δεν μπορούσαμε να σκάσει. Ναι, και μετά να το τυλίγαμε με μπέικον. Ναι. Βάζει τη ρημέσα, το ξέχασε. Ναι, έβαλε, έβαλε. Έβαλε. Άλλο ένα τέτοιο ξέσπασμα και συγγνώμησα. Άρα εύχεσαι να κάνω άλλο ένα τέτοιο ξέσπασμα. Ρε, βάζει πάρα πολύ κοιμά, εσύ. Σκάσε. Βάζει πάρα πολύ κοιμά, ρε μαλάκα. Τι είναι αυτό εδώ, ρε μαλάκα. Ναι, μαλάκα, έκανε τέτοιο ώρα από με ταρτάκι. Εσύ τώρα τι τον επειδή τέτοιο. Έγινε πουλημένο, φλωρό. Άστο να βάλει όσο θέλει. Τι σε πειράζει, να ξέρει, νομίζει. Ε, μαλάκα, τσάμπα το παίρνουμε το κοιμά. Ε, μαγκά, βγάζω λίγο. Σε έχει κάνει το πουτανάκι του ρε μαλάκα. Τον έχει κάνει το πουτανάκι. Δεν έβαλε πολύ κοιμά, πολύ τυρί έβαλε. Έλα, έλα, συνέχισε. Όλα θα τα κάνουμε. Δεν βαριέμαι, ρε. Περιμένετε, παιδιά, γιατί εδώ θα γίνει τη πουτανάρα. Έτσι, βλέπετε εδώ μέσα τι γίνεται. Ω, ναι. Ω, ναι. Μία τρίχα, δεν πειράζει. Τη βγάζουμε, δεν είναι δικιά μου σίγουρα. Ω, να το έκανα, να το έκανα, μαλλιάτσι. Τυρί δεν έβαλε. Δεν πειράζει. Πάρ' το ρε μαλάκα. Είδε αυτό που σου είπα. Βρήκε ένα ισοϊψέ κρεμίδι. Ω, να το σκέπασε, να το να. Αυτό. Τώρα είναι τι να το κάνω από την αρχή, ρε μαλάκα αυτό. Εγώ στο είπα, ηλίθιε. Τώρα μαλάκα πήγε ο Νάσκαρη, σωστό μαλάκα. Πήγε είναι ψόφα. Καλά σου λέει, είναι ψόφα όπως είσαι στη γωνία. Φύγε, δηλαδή. Λοιπόν, έλα. Και κρεμμύδι. Και τυρί. Και τυρί. Βάλε στον μπολ. Ναι. Λίγο αλεύρι μπλε. Αυτό. Μπλε. Ναι. Πόσο. Λίγο. Θα σου λίγο. Όχι, όχι, ρίξε, ρίξε, ρίξε. Μα δεν είναι μπλε. Φτάνει. Ε, μην δίνει σημασία στο λεβόν. Πάμε, βάλε αλεύρι καλαμποκιού. Ό,τι γουστάρει θα βάλω, αγοριδάκι μου. Αυτό είναι κίτρινο, πόσο θε. Βάλε. Μ' αρέσει το να μην μου σκόνε. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Θέλω κι άλλο. Θέλω κι άλλο, θέλω κι άλλο, θέλω κι άλλο, θέλω κι άλλο. Φτάνει. Baking powder. Baking powder. Το μισό baking powder. Πάμε λίγο ακόμα. Πάμε, έλα, έλα, πάμε, πάμε. Δεν θέλω να μου πέφτει τώρα στη μέση του επεισοδίου. Το μισό απ' έξω. Ναι, φτάνει. Αν χωρί τον λίγο. Την πείρα μου. Λίγη ταυλά. Όχι, όχι, παίζουμε. Για μένα ήταν. Ευχαριστώ. Πόσο. Ρίξε. Το έχει ακουμπήσει τα βρωμοσάλια σου. Δεν πειράζει, θα τηγανιστεί. Και εδώ χαλάσει. Εδώ χαλάσει συνταγή. Αλάτι, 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 αλάτι. Μπορεί να πάει να δείτε κάτι άλλο. Γιατί το κάναμε αυτό με την πείρα τώρα. Κάνε, δηλαδή. Κάνε, κάνε. Δεν ξέρει εσύ, ξέρω εγώ. Πάπρικα. Παπρίκα. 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 Πιπέρι. Φάνηση πεθαίρει. Εσύ. Γιατί δεν το κλείναμε αυτό. Γιατί έτσι. Πιπέρι τι μου βάζω για πάντα. Ναι, βάλε, βάλε. Βάλε λίγο. Ανακατεύε.
Εντάξει, μια χαρά κατά μαύρο είναι το πιπέρι, κύριε. Και τι είναι αυτό, ρε Μάστορα? Θα δει όταν έρθει η ώρα. Μάλιστα, ρε Μάστορα, μ' αρέσει που δεν κάνει reveal τα μυστικά σου, μωρή καύλα. Έτσι, σε θέλω πιο γρήγορο. Μην πέφτει τώρα που τελειώνει το επεισόδιο. Πάμε λίγο. Οι μαλακίες πληρώνονται. Έτσι, μπράβο. Εγώ θα κάνω διαλογισμό εδώ. Δύο άλογα μπορούν να κάνουν διαλογισμό. Φρυγανιά. Δεν μ' αρέσει φρυγανιά. Δεν έλεγα ένα πιάτο τέτοιο. Πες. Σπάσε μέσα δύο αυγά. Straight from the Kota Sass. Και κρόκο και τέτοιο. Όλα, όλα, ναι. Όλα. Μαζί να τα κάνω έτσι. Καβλιάρι μου. Χριστός Ανέστη. Αληθώς ο Μάστερ Κύριος. Ο Ηλίας ωστόσο πίνει την πύρα του και είναι μπλαζέ πλέον. Ξέρεις, τον έχει πιάσει και λίγο. Ανοίγω τα μπουλάκι. Δεν είχα κανένας πουτανάκι. Λοιπόν, κάτσε γιατί η σαλμονέλα είναι εδώ. Ναι. Λέγε. Πυρούνι, πάρε ένα πυρούνι. Έλα εδώ. Και τσίμπα ένα αρχίδι. Έτσι, μπράβο. Χτύπα. Τι πατάρε, δεν ξέρει. Μην τα χαϊδεύεις, μην τα ανακατεύεις, έτσι θέλω. Θέλω να τα ανασηκώνεις, σου έχω δείξει 100 φορές. Μπράβο, μπράβο, μαλακά. Πάτο! Και κουλάκι και τυρί στο κομμένο του κολεράκι. Να, αλλά γιολαρμέντο σαν. Τι? Γιολαρμέντο σαν, είναι το καινούριο γιολελέις. Γιολαρμέντο σαν. Γιολαρμενίζω. Λοιπόν, άκου τώρα τι θα γίνει. Αλλά είναι πολύ καλός αυτός, κοίτα πώς το ελέγχω. Πώς είμαι mutant. Μήπως είμαι mutant με το αυγό. Ελέγχω το αυγό στον κόσμο. Στον κόσμο. Που και πάλι σας γάμισα, γιατί ό,τι τρώτε έχει αυγό, οπότε μπορώ να το αναστρέψω μες στην κοιλιά σας. Fucking name, μαλάκα, θα σας το βγάζω από τη μύτη. Δεν κουράστηκα όπως θα ήδη το κάνεις. Εντάξει, φτάνει. Λοιπόν, περίμενε και φέρε άλλο ένα ίδιο μπολιάκι. Ένα ίδιο αυγό. Ένα ίδιο πιάτο μπολ. Μήπως έχεις και τρίτο, ρε φίλιο. Δεν ξέρω. Αλλά πόσα είναι. Ποιος γαμάει, ποιος χύνει. Και βάλ το μέσα από τον μπλε αλεύρι. From the blue olive. Να το γίνει. Μέσα πόσο να βάλω. Βάλε να γεμίσει το πιάτο, ρε παιδί μου. Να γεμίσει το πιάτο, γορίνα μου. Ωραία, φτάνει. Οχ. Στο αλεύρι, ρίξε λίγο αλατάκι. Τη μυρίζω με τη μαλακή, είναι αυτό που το περνάς από τα πολλά. Ναι. Φέρε ένα πιάτο να βάλουμε και με το να το περάσουμε. Την τελευταία φορά που είχαμε κάνει τα Scotch eggs όμως, είχε σκυλοκαβλώσει. Και δεν με εμπιστεύεσαι και δεν σου βγήκε καλό. Καταλαβες. Έχεις δίκιο. Μην πειράζει τα αυτιά μου γιατί με ένα ανθρώπινα μαλάκα ψεύτη και εξωγήινε. Έτσι επικοινωνούμε εμείς με τα αυτιά μου. Καταλαβες. Σεξ. Όπου του βάλα. Σοφείτε μετά, λέω. Του βάλα αυτό γκολ. Φέρε το αγαπημένο σου πολύ ελαιόλαδο. Λέει. Βάλε κατσαρολάκι. Εδώ. Εδώ. Ναι, να πιάσει έτσι λίγο μπολικό, να ναι. Πόσο μπολικό. Μπορείς να του βγάλεις και το καπάκι αν θες, έτσι, σε κάποια φάση. Αν μπορούσε να το έχει τρυπήσει, ρε. Πόσο ρε μαλάκα, Ηλία. Μαλάκες έχουν ανοίξει τρύπες και βγαίνουν λιωμένες σοκολάτες. Ωρε μαλάκα, δεν το πιστεύω ρε μαλάκα. Τι σοκολάτες δεν άρχονται να άσκαρε πάνω. Ωρε μαλάκα. Άναψε. Εντάξει. Ωραία. Τώρα θα συμβούν ταυτόχρονα δύο πράγματα. Πάρε τα λουκάνικα. Λουκάνικα. Ναι. Τι γίνεται σε αυτή τη στιγμή. Συνέβησε ότι κάνει με μαλακά. Φύγε κακή έξω γίνε. Λοιπόν, άκου. Κάνε χώρο να είναι αυτά εδώ κοντά. Καλά, τι αλλά με τη σειρά, περίμενε αλεύρι, αυγό, φρυγανιά. Το έχει ο μαλακά. Ναι, αυτό σα πειράξει. Έχει γίνει εδώ πέρα να πούμε τέτοιο. Βάλε εδώ και κόψε τα λουκάνικα σε μπουκίτσες. Περίπου τόσες. Πόσο είναι το πουλάκι, τόσο λίγο το διπλάσιο από το πουλάκι σου. Το πουλάκι μου, μαλακά. Το πουλάκι μου. Εννοεί. Το πεζόγουλα, τι κάνω. Ναι. Πιο μεγάλο κομμάτι, πάλι. Για το καθένα είναι άλλο παιδί. Άλλο παιδί, στο βίντεο τον κούτσο. Ηλία, αν μιλάει κάποιο, μην κλάνε. Λοιπόν, κόψε άλλο ένα και πάμε γρήγορα να τη γανίσουμε. Ρε, μίλαγε τώρα ή κλάνε, δεν κατάλαβα. Κάτι σαν κλανιά ακούστηκα. Ο Νάσκα ήταν. Α, και ο Λεβόν, ε. Έχει ένα τσόφλι εκεί. Α, να το πάλι. Μα λέει, σταματά να κλάνε. Και τώρα πάμε. Μπουκίτσε σα καμιά λίγο εξωγήινε. Να σου πω, είσαι κανένα πλοκάμι. Ναι. Μπορεί να το βάζει μια στον κόλλο του Νάσκαρη. Όχι, είναι στο δικό σου. Μόνο ένα έξι είναι μαλέκα. Πώ θα πουλήσει αυτό. Και άλλο είναι στο Λεβόν. Και τα άλλα έξι είναι στου Άλεξ Βιλαρά, γι' αυτό χαίρεται. Γι' αυτό τον άκουσα γελάει όλη μέρα σήμερα. Τέλο πάντων, να σου πω να ξεκινήσει. Φτάνει. Λοιπόν, να σου πάμε. Φτάνει, όταν τι θα τα αφήσουμε το πετάξω. Όχι, δεν τα αφήνουμε. Όλο, μπράβο. Ωραία. Πάρε τα λουκάνικα. Ο Νάσκαρη έχει ένα σύνδρομο που δεν έχει. Ρίξτε εδώ μέσα. Τι που όχι, μαλάκα, θα πεθάνουμε. Να το φάμε όλο. Ναι, ρε. Ρίξε τα λουκάνικα εδώ μέσα τώρα, σου λέω. Δεν καταλαβαίνει τι έχει γίνει τώρα. Δεν περιμένει δύο λεπτά. Ακούσε τον λίγο. Ακούσε τον γιατί πολύ χαλαρό είναι, κάνει και αστιάκια. Θα ξεκινήσει. Ωραία, λοιπόν, έλα. Λουκάνικα, ρίξε εδώ. Λουκάνικα. Όλα. Ναι, ρίξε 2-3 πρώτα για αρχή να δούμε πώ θα γίνει. Φτάνει. Ανακάτεπε. Και πάρε ένα κουτάλι. Και πάρε.
αυτό διομίστηκε! Βοήθεια! Α, τα αδέρφια μου! Γιατί να μην τα ρίξει όλα, ρε. Πώς το κάνεις, μαλέκο, ο κοινωνίος το πέρασε έτσι από μέσα. Και δείχνω μέσα στο τέτοιο. Πού? Στο κατσαρόλι. Ρε, τρέλανε, πάθε καλά. Πάρε κάτι για να το απελευθερώσεις, μου λέει. Κάτω με το μάτι. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Με το λέιζερ, μάτι σου που έχει. Μου σου είχε ρόλο. Έχει γίνει τέτοιο. Βαλάκια από την προηγούμενη σειρά. Να είναι μοριακή κουζίνα. Ρίξε και τα υπόλοιπα λουκάνικα μέσα. Μην τον ακούσει τον Ηλία. Ρίξε τα λουκάνικα όλα. Τι να κάνω, τι να κάνω, Ηλία, να ακούσει τον μαλακά. Ρίχτα. Λοιπόν, ωραία, κάθομαι και σε ακούω να σου δίνει ο Νάσκαρ οδηγίες και βλέπω και γελάω από μέσα μου και δεν λέω τίποτα και δεν κάνω. Αφού είσαι ο μαλάκα, δεν μιλά και μιλάει μόνο αυτό. Ναι, μαλάκα, καλά σου λέει. Πανικοβάλλεσαι να πει. Ποιο πανικοβλήθηκε, δε μαλάκα. Οπα. Ξέρει ποιο πανικοβλήθηκε. Δύο βλήτα που ήταν μέσα στο χωράφι και ήταν το αγρότη να έρθει να τα κόψει να βάλει σαλάτα και τρέχανε πανικό βλήτα. Μπούμ! Ρε μαλάκα, τώρα θα χάσουμε το ζώο λουκάνικα εδώ πέρα. Γιατί να χάσει. Γιατί δεν σιγά μην τα βρούμε. Ρίξε το σύμβιο. Το αποκτήσουν Ελλάδα, δεν έχει κάτι καθόλου. Καλά, βρει και λέει για μένα. Ρίξε το σύμβιο. Όλοι μου έχουν γίνει εδώ πέρα τέτοιο ρε μαλάκα. Όλοι ρε μαλάκα έχουν γίνει εξπερτίζ ρε μαλάκα. Κάνουμε vegan, γκρινιάζουν. Κάνουμε χοληστερίνη, γκρινιάζουν. Τι σκατά θέλετε, πείτε μα τι θέλουν. Σαλού κουμαδάκια. Ναι, ρε μαλάκα, τι τρομερή αποτυχία είναι αυτή. Συνέχισε ρίχνει. Έτσι είναι, ρε γαβγά. Μαλάκα, τι σου λένε, ρε μαλάκα. Δεν ξέρουν, ρε μαλάκα, και κάθε φορά έρχονται και τα τρώνε όλα. Και δεν εννοώ μόνο. Λοιπόν, τώρα δεν θα φάει κανεί σα, μόνο εγώ και ο Ηλία. Ναι, μόνο. Πάντα εσεί τα τρώνε όλα. Καλού κάνει μια δυνατότητα πάντα εσεί. Ρίχτο, ρε. Αφού είναι ο Ηλία για να το ρίξει παντού. Τι του. Μαλάκα, μην τον ακού, κάτσε λίγο. Ρίχνει τη θερμοκρασία του λαδιού και δεν ψήνονται τα υπόλοιπα. Μην τον ακού, δεν ξέρει αυτό τι είναι. Το αρχίδι μα έχει γαμίσει, ρε μαλάκα. Προσπαθώ να σαμποτάρω, ρε μαλάκε. Αυτό είχε λίγο ουρέ πάνω του. Θα το ξεκολλήσουμε, ήταν από άλλο. Με χωσό. Όχι ακόμα, όχι ακόμα. Μάλιστα μα τώρα. Αυτό μαλάκα δεν είναι σαν χταπόδι. Ναι, η μοριακή κουζίνα σου εκεί τι παίζει. Όχι, είναι σαν άνθρωπο. Είναι σαν άνθρωπο με προβοσκίδα γάμο το σπίτι. Βγάλε το κάτω, βγάλε το. Σωστό να πω και από το κοφτό λάδι. Κοφτό λάδι. Όχι, το πετά ρε μαλάκα. Πόσο λίγο έζησε. Η ζωή του έζησε στα σκουπίδια. Η ζωή του έζησε να είναι στα σκουπίδια. Να μην βάλω άλλα, ε. Είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο και με αυτό εδώ. Λέει να μην βάλω άλλα την ώρα που βάζει μέσα. Όπου το χαζό επειδή δεν το έκανα έτσι. Εντάξει, άναψα με τέτοιο. Ναι, ηρέμη. Φάτε όλοι λέιζερ. Ηλία, Ηλία, αυτό κάνει 6 χρόνια Ηλία. Γιατί δεν μας είπες ότι θα κάνει 6 χρόνια Ηλία. Ηλία, Ηλία. Κλείσε το φούρνο. Σε γαμώ με βία. Κλείσε το φούρνο, άνοιξε δες, αν σ' αρέσει αυτό που έχει μέσα. Μ' αρέσει εσύ. Ναι, δεν φαίνεται τίποτα. Παίζει το πόσο μαλάκα. Και φαντάσου το όταν κοπεί τι θα βγει από μέσα. Μόνο αυτό σκέψου. Και κλείσε το φούρνο να μείνει ζεστό. Μέχρι την ώρα που πρέπει. Μαλάκα, τι είναι αυτό. Μαλάκα, αυτό θα γίνει. Θα πέσουμε έτσι μετά. Με τι είναι αυτό, ρε μαλάκε. Θα κάνω το μακροβούτι. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκε τώρα που παίχτηκε εκεί μέσα, ρε μαλάκε. Φύγει από πίσω, γαμμένε. Έξορι, sorry, sorry. Κάνω παλιμπερίζω, παλιμπερίζω τώρα. Λοιπόν, άκου τι θέλω να κάνει στο ενδιάμεσο μέχρι να γίνουν αυτά ένα-ένα. Ναι. Θα πάρει. Τα βουνά. Παόρε και τα βουνά. Πάρε αυτό το πιάτο από την από εκεί πλευρά. Την από εκεί πλευρά, μάλιστα. Θα σου κάνω εγώ και χώρο εδώ πέρα. Κάνε μου χώρο μας τώρα. Και θα τα κάνεις παναρισμένα. Πανέ Αγγλές. Θυμάσαι το πανάρισμα. Όχι. Θα τα περνάς. Θα πάρεις τα μικρά πρώτα, αλεύρι, αυγό και μετά φρυγανιά. Παντού. Για να πιάσουμε ένα μικρό λίγο το πουλάκι σου. Αλεύρι. Αυγό. Ουχ, σκαμμένο. Και μπλα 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 μπλου. Δεν θα μου λες τι να κάνω. Ρίχνε γάμο το μουνί σου, Ηλία, έλα. Γάμο το μουνί σου τι. Ηλιθιέ. Α, εντάξει. Ταιριάζει και με το όνομά σου. Έλα. Ηλιάθιε. Πόσα βάλατε. Είδες μαλάκα, δεν τα βρίσκουμε τώρα μαλάκα. Τώρα θα τα βρίσκουμε και αϊ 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 βαϊ βαϊ τι πάθαμε. Αϊ αϊ αϊ, Πορτορίκο, ναι. Εσύ σκάσε. Να σου πω, τελειώνει το αυγό. Το ρουφάει όπως ρουφάς τις πουτσες. Α, δηλαδή καθόλου. Τι είναι αυτό. Έπιασε αυγό, θα ρίξει από πάνω. Να σου πω κάτι, Λία, που έχει γίνει. Ναι. Αυτό το μείγμα που κάνω σε αυτά ναι. Έχει γίνει και στα δάχτυλά μου. Το ξέρω. Για τόσα μπορείς να τα βάλεις μέσα κατευθείαν έτσι. Ηλία. Ναι, Κώστα. Αυτά όμα θα τα φάμε. Όχι, Κώστα. Καλύτερο σχολείο ever. Ηλία. Να σου πω κάτι. Ναι. Έχει γίνει μπετό το δάχτυλό μου. Δεν καταλαβαίνω αν πιάνω ή όχι. Έχεις φορές που. Πόσα σου έχουν μείνει ακόμα.
Τρία, τέσσερα. Έχεις φορές ποτέ τίποτα γάντια βιομηχανικά που δεν περνάει τίποτα από μέσα. Μα λέγα τι περίεργο πράγμα είναι αυτό. Oh my goodness! Εντάξει, είχε λίγο νερό η κουτάλα, μη μας άρεσε, δεν έγινε τίποτα. Απελευθερώθηκα. Μανίτσα. Απελευθερώθηκα από τα δεσμά. Πόσο νερό έχει η κουτάλα. Πόσο νερό, μαλακά, αφού την βρεις την έφερες εδώ κατευθείαν, έχει λίγο. Την δίναξα. Την δίναξα, όπως την δεινάζω εγώ το βράδυ, θυμούρισο. Λοιπόν, έλα, βάλε μέσα τέτοια. Βάλε, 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 γρήγορα, γρήγορα. Περίμενε, περίμενε. Περίμενε, Γιάκο. Φέρε. Ακούμπατα εδώ και προσγείωσέ τα εκεί. Δεν κουράνε άλλο, μαλακά. Έτσι λες το βράδυ, αλλά όλα θα παίρνεις. Είναι παιδιά, δεν χωράνε και δεν και το τελευταίο που σε χωρίσει εδώ. Κάπου. Please, χώρεσε. Όχι. Παραπονεμένος τελευταίο. Αν το διπλό, εντάξει. Ηλία, κολλά τα χέρια μου. Είναι αυτά, ρε Ηλία. Με έχεις καβλώσει, ρε Ηλία. Γιατί τα βάλεις όλα, ρε μαλάκα μου. Γιατί το έκανες αυτό. Α, όταν το έλεγα εγώ, δεν σ' άκουσα να μιλάς. Μα είπα Ηλία να το βάλω και μου πεις ναι. Είπα ναι. Ναι. Ο Νάσκαρης τι είπε. Ναι. Δεν είπα εγώ ναι. Από τον Νάσκαρη και μόνο που είπε, να μην τα βάλεις. Γίνεται μια κατάφορη αδικία εις βάρος μου σε αυτό το θέμα. Οπότε να πάνε να γαμηθείτε. Κλάψε, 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 πάλι ο Φλωράκι, κλάψε. Λοιπόν, έλα, για δες αν έχει γίνει κανένα να το βγάλεις. Α, ναι, αυτό θα. Πώς θα το καταλάβεις. Από το χρώμα. Ποιο χρώμα, είναι όλα μαύρα. Γι' αυτό, βγάλτα. Ναι. Έχω μια πολύ σοβαρή δουλειά. Ναι, και εγώ μαζί σου. Ε, μαλάκες, ακαώ. Στα αρχίδια μας. Αυτό εδώ είναι καμένο. Πο-πο-πο-πο-πο-πο-πο, κάηκα γαμό! Κάνε χώρο, γιατί το φεστιβάλ χοληστερίνης is about to begin. Βγάλε το φούρνο το ταψί. Εντάξει. Σοβιέτη! Είναι τόσο όμορφη που δεν τρέπουμε. Δεν κάνω πλάκα, είναι από τη... Σοβιετική. Από τη Σοβιετία. Μότσεν κρασίμπα για πιατέλα. Δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Σημαίνει ότι μαλάκι στο γλυκό. Θα κλάψετε, μαλάξε, μα το δείτε. Φέτο! Κάσε μωρέ, ψυχάστε. Έχει ξεφύγει ο Άλεξ, μαλάκα, έχει ξεφύγει. Δεν θα επανέλθει ποτέ. Πάτο, πάτο στον κολό. Τώρα θέλει αυτό το μαχαίρι. Θέλει αυτό με τα δοντάκια. Τι κάνω, θα το ακουμπήσουμε εδώ πάνω. Αυτό το αξίζει εδώ. Λοιπόν, κόψε φέτες. Πώς έτσι με τη μία. Ωραία. Για βγάλε, βγάλε, βγάλε μία να δούμε. Ω, μαλάκα, φεύγουν πράγματα από μέσα, ε. Ναι. Θα σας πάρουν τα φλόκια, μαλάκες. Έλα, έλα, έλα. Θυμάσαι ποιο είναι, ποιο έχει φυστικοβούτυρα, ποιο έχει καραμέλι, τι έχει γίνει, θυμάσαι. Έχει καμία σημασία. Όχι, καμία απολύτως. Κάνε, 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 κάνε ένα σούπερ κοντινό εδώ πέρα. Λε, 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 λε. Μαλάκα. Λε, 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 λε. Τι, αυτή ήταν η συνταγή, τελειώσαμε. Ναι, τελειώσαμε. Φεστιβάλ χοληστερίνης. Μαλάκα. Πες μας τι είναι, πώς τα λένε αυτά εκεί, είναι corn dogs. Είναι μπουκίτσες corn dogs. Αυτά ξέρεις, καρφώνεις όλο το λουκάνικο, αλλά φραγκφούρτης πάνω στο τέτοιο. Το βουτάς και το τηγανίζεις ολόκληρο. Και μετά το έχεις έτσι και τρως. Τα άλλα πώς λέγονται. Τα άλλα. Ναι. Λέγονται κρεμιδομπέργκερς. Κρεμιδομπέργκερς, οκ. Τα άλλα λέγονται ή θα να σας γαμίσουν τη ζωή. Τι κάνει έτσι, βρέχει. Πέφτουνε κάτι φλοκιά. Φύγανε τα τσίσα σου δίπλα από τις μυρωδιές. Ήρθε η ώρα για το χορηγικό. Ήρθε η ώρα για το fucking motherfucking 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 διαγωνισμό. Ό,τι με fucking motherfucking. Άκου να μαθαίνεις. Foodiversity κυρίες και κύριοι. Ω ναι. Τα πεις μα τόσο επεισόδια ξέρω τι είναι. Σκατά ξέρεις. Εγώ θα σου πω τι είναι. Είσαι φοιτητής, είσαι ωραία. Παραγγέλνεις από το eFood. Μπράβο. Καλά κάνεις να πεθάνεις από την πείνα. Κάθε φορά παραγγέλνεις. Μου φεύγουν πράγματα. Κάθε φορά παραγγέλνεις θα βάζεις το κωδικό Foodiversity. Γιατί πολύ απλά τα πράγματα. Γιατί Κώστα, πόσο απλά είναι τα πράγματα. Πες ρε Ηλία, να σου πω. Πες. Γιατί μπορεί να κερδίσει Ηλία 6 μήνες τον νίκη σου. Τι αλήθεια τον νίκη. Πάτο Χριστό. Μπορεί να κερδίσει PlayStation 4. 4. 4 PlayStation 4. PlayStation 4. Τότε PlayStation 4. Πάθο πλάκα. Μπορεί να κερδίσει το Samsung X7 Edge. Το S7 το Edge εννοούσε. Ναι, ναι, το κατάλαβα από όμω. Τι ωραία. Πάθο, πάθο. Μπορεί να κερδίσεις κουπόνια, μπορεί να κερδίσεις μια εβδομάδα τζάμπα delivery, δηλαδή what the fuck. Ποιες περισσότερες βάζεις συμμετοχές. Αυτό. Παραγγελίες. Παραγγελίες. Αυτό, όσες περισσότερες φορές παραγγέλνεις και βάζεις τον κωδικό, τόσες περισσότερες
φορές μπορείς να έχεις την τύχη να κερδίσεις το τυχερό αυτό της τύχης δώρο. Δηλαδή άμα παραγγείλω 17 φορές έχω 17 περισσότερες πιθανότητες να κερδίσω. Άμα το παιδί είναι έξυπνο. Ηλία, δεν κάναμε τέτοιες συνταγάρες ρε μαλάκα. Στις κρατώ για έκρηξη. Για δοκίμασε Ηλία να μας πεις τι πέτυχε. Να σου πω ότι πέτυχε αμέσως. Γάμα, ε. Ωραία. Εγώ. Παίρνω ένα σκάρι μικρό. Του σπάω το μουσάκι. Ωραία, φάει και τον μπούτσα. Τι έγινε, Κώστα. Τι, πες μου. Καλό ήταν. Με στην κάβλα. Ωραία. Το βλέπω, κύριε μαλάκα. Βλέπεις. Μπορεί να είσαι εγώ. Ναι. Τσουμπλίστε. Και μετά φιληθείτε. Καλησπέρα σας, ήρθα για εδώ. Ναι, γεια σας. Τι είναι. Πόπο ρε, πούστου! Καλό, ε. Ησυχία. Λοιπόν, είναι τόσο νόστιμο, μαλάκα. Έλα, πάμε εδώ, πάμε εδώ. Τώρα τι, εδώ δε... Στα αρχίδια μας είναι τι. Πρόσεχε, μπορεί να καίει έτσι. Θα σου φύγουνε καυτά φλόκια στην γλώσσα. Πρώτη φορά είναι. Καφετιά. Μαλάκες, καίει! Άσχημα, όχι δεν καίει, είναι τύπου θάνατος. Και να πω ότι δεν το πες. Άλλο το πρόσεχε να καίει και άλλο το πρόσεχε θα σου φύγει η γλώσσα. Δεν είπα θα σου φύγουν καυτά φλόκια στη γλώσσα. Καυτά χρησιμοποίησα τη λέξη. Καυτά! Δεν πρόλαβα να δοκιμάσω να νιώσω γεύση. Αυτό που το έχουμε τόσο ώρα εδώ, μήπως να δοκιμάσουμε αυτό. Και δεν θα ξανανιώσω γεύση. Δεν θέλω καν να δοκιμάσω, θέλω να φάω ένα τέτοιο. Σας αγαπώ όλους πάρα πολύ. Ωρε μαλάκα. Καλό. Καταρχήν, είναι η πρώτη φορά που κάνουμε ζύμη και γίνεται η ζύμη όντως ψήνεται. Όντως σπάνια συμβαίνει σε αυτήν την εκπομπή. Τι λέτε ρε γαβγά. Συνήθως είναι άψητη ρε μαλάκα. Κοίτα. Θα καείς πάλι πλάκα. Τα άλλα είναι εφέ. Αυτό είναι με το Twix και το τέτοιο. Να. Γιατί έτσι. Ω μαλάκα. Να βοηθά. Έλα για βρή μου. Κάγε. Πόπο κέικ είναι καύλα ταυτόχρονα. Καλό βράδυ αυτά λες. Ξαναερωτεύτηκαν. Είχαμε περάσει μια κρίση μετά. Ναι, το κατάλαβα, αλλά με αυτό το φαΐ νομίζω θα πηγηθείτε σαν τα σκυλιά μέχρι αύριο. Εντάξει, εγώ φεύγω τώρα. Πραγματικά, παιδιά, κάτε εδώ στο λέγεται. Σ' άρεσε το φεστιβάλ, σ' άρεσε το φεστιβάλ. Το φεστιβάλ Χολυστερίνης ήταν από τα καλύτερα επεισόδια που έχουν γυρίσει από την κουζίνα. Η κουζίνα αυτή τη στιγμή κλαίει για αυτά που γυρίστηκαν εδώ μέσα. Να πάτε να το κάνετε στο σπίτι σας, στους φίλους σας. Απλά θα γίνετε πιο χαρούμενοι άνθρωποι. Να πηγαίνετε για τρέξιμο κάθε απόγευμα. Άμα φάτε αυτό, δεν μπορεί να πάτε ούτε μέχρι την πόρτα να πεθάνετε. Να το φάτε τρεις ώρες πριν πάτε για τρέξιμο. Τρεις ώρες πριν πεθάνετε. Και να παίζετε βολή. Και beach και σάλα. Όχι μαλλιάτσι. Ποιο άρεσε πιο πολύ από τα τρία, εκτός από το μεσαίο. Αυτό. Ναι! Τα corn dogs. Τα corn dogs, πω. Έλα, ρε, εδώ, σε γύρισμα. Λες και θα το δει. Μέχρι την επόμενη φορά. Yo, MC Mike is in the house. Γεια σας, σε γαμάνικα.